No. Listen, y'all. These kids want to act up in school, want to go to school and embarrass you, want to make like they ain't got no home training. So I told my son, don't go to school and embarrass me no more. I take care of you, son. I give you anything you want. I discipline you. But you're going to embarrass me like this? No, so now I'm going to cut his hair, sit him in school with a bald head. Τι σου έλειψε από την ομάδα? Τα πάντα, να μου έλειψε. Όλοι οι συμπαίχτες, η ατμόσφαιρα, όλα τα πάντα. Όλοι μου συμπαίχτες. Συμφωνήσω με τον Δημήτρη, οι συμπαίχτες μας. The vibe, the locker room. What? So we had a long season and I miss my guys. Όλη την ομάδα να παίζω μπάσκετ και οι συμπαίχτες μου. My teammates and the fans. I'm living my life. Από την ομάδα μου έλειψε η χημεία που είχαμε, μου έλειψαν οι νίκες που κερδίζαμε συνέχεια και ειδικά από τις τρομερές αναμνήσεις που είχαμε από την Ευρωλίγα και το πρωτάθλημα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ξαναξεκινάμε, να έχουμε μια καλή σεζόν με υγεία, καλή αρχή. Τσέγκ! Everybody have their own opinion. The people that might get mad with this video is the people that probably already. Τι σου μένει από το καλοκαίρι? Από το καλοκαίρι αρκετή ξεκούραση, αρκετή δουλειά, ήταν πολύ ωραία περίοδος, όλα αυτά μαζί. Τα μπάνια, το μαύρισμα, η ξεκούραση. Τι να πω, για να συμφωνήσω και εγώ με τον Παναγιώτη, όλα αυτά και Φαγητά, καφέδες. φαγητά και ήταν πολύ ωραία. Ξεφύγαμε λίγο στη φαγητά, Φύγαμε λίγο. Nothing, just cleared my mind, that's all. Got some rest, you know, it was a long season and it's going to be another long one. Τι μου έχει μείνει από τις διακοπές μου. Εντάξει, ξεκούραση λίγο η θάλασσα, αυτά μου έχει μείνει. Κοιτάξτε, το καλοκαίρι εμείς ήμουνα και στην εθνική ομάδα, ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενος. Περήφανοι, όλοι ευχαριστούμε για αυτό που κάνετε. Καλά, που πήγαμε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες, μια τρομερή και μεγάλη εμπειρία. Λίγες μέρες ξεκούρασης και πάλι πίσω στο γήπεδο. For summer, nice rest as a champion.